συνάδελφοι, τελειώνω λέγοντας ακόμα μια φορά ότι η υπογραφή της Δανειακής Σύμβασης, που ψευδώς είπε ο Πρωθυπουργός προχθές στον κύριο Τσίπρα ότι δεν μας πάει προς το αγγλικό δίκαιο, δηλαδή ουσιαστικά τη δυνατότητα κατάσχεσης ιδιωτικής και δημόσιας περιουσίας, βάσει του άρθρου 15 του FSF και του 16 του FSF, που δημοσιεύτηκε πλέον, μας πάει στο αγγλικό δίκαιο, καταργεί την εθνική κυριαρχία και οδηγεί μετά τη χρεοκοπία που την ανακοίνωσε μάλιστα σήμερα η Τράπεζα της Αγγλίας στην κατάσχεση της δημόσιας και της ιδιωτικής περιουσίας. Εδώ δεν πρόκειται για πολιτική απόφαση, συνάδελφοι. Εδώ πρόκειται περί παράδοση της χώρας. Εγώ στέλνω μια τελευταία απάντηση. Βεβαίως θα ψήσω όχι στον προϋπολογισμό, αλλά στέλνω μια απάντηση προς τους κομματικούς βατσιμάνιδες. Δεν με ενδιαφέρουν ούτε οι κομματικές ταυτότητες, δεν με ενδιαφέρουν ούτε οι λίστες, δεν με ενδιαφέρουν ούτε τα οφίτσια. Όπως πρέπει να μας ενδιαφέρει όλους, είναι η πατρίδα μας που να μας ενδιαφέρει. Ας αφήσουμε τους νεοφιλελεύθερους και τους προσκυνημένους και εκείνους που έχουν γονατίσει τις αγορές να πάνε μαζί και ας ενωθούμε οι υπόλοιποι. Από όπου και αν ανήκουμε. Από το Κομμουνιστικό Κόμμα, από το ΣΥΡΙΖΑ, τη Νέα Δημοκρατία, από το ΠΑΣΟΚ. Ας διασφαλίσουμε το αύριο της πατρίδας μας και των παιδιών μας. Δεν υπάρχουν περιθώρια. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έχουμε δώσει όρκο. Θυμηθείτε το. Το λόγο έχει τώρα ο βουλευτής του ΠΑΣΟΚ, κύριος Έξαρχος